Αν θες και εσύ να κερδίσεις ένα πορτοφόλι αξία 40 ευρώ, τότε μείνε στο βίντεο για να μάθεις τον τρόπο. Το πετάμε μέσα, βάζουμε τα αυτοκόλλητα, κλείνουμε το φάκελο και να ξέρετε ότι βρισκόμαστε σε ένα από τα πιο χαρακτηριστικά στάδια της Ελλάδας. Και εδώ, στο συγκεκριμένο στάδιο, έλαβαν χώρα οι πρώτοι σύγχρονοι Ολυμπιακοί αγώνες. Η αλήθεια είναι πως ταλαιπωρηθήκαμε αρκετά με τον ήχο, λόγω του αέρα, και κάπου εδώ σας αφήνουμε να απολαύσετε τα υπόλοιπα πλάνα. Για να δούμε που θα μπει αυτή τη φορά. Η αλήθεια είναι πως τις πρώτες δύο φορές δεν δυσκολευτήκατε. Λοιπόν, ψάξαμε αρκετά και καταλήξαμε στο ότι πρέπει να το κρύψουμε σε αυτήν εδώ την τρύπα για αυτή τη φορά. Οπότε καλή τύχη σε όλους και τα λέμε στο επόμενο. Θέλαμε να βρούμε ένα πιο ψηλό σημείο, αλλά εντάξει, δεν είμαστε και Γιάννης. Οπότε Γιάννη,